Βοηθάς την ανθρωπότητα μένοντας έτσι σιωπηλή. Αυτό σε βοηθάει και να σκεφτείς άλλωστε. Ήθελες λοιπόν να καταστρέψεις το σοου μας και διέδιδες και φήμες, έλεγες πως είμαι και ανίκανος. Αχ Μαρίζα, σε βαρέθηκα. Μπορεί και να σ' άφηνα να φύγεις, αλλά είσαι τέτοια ψεύτρα που δεν θα το κάνω. Αλήθεια, εσύ διαδίδεις πως είμαι ανίκανος? Θα στο βγάλω, αλλά δεν θα φωνάξεις, έτσι? Πότε θα γυρίσουμε στο σχολείο, γιατί πρέπει να γυρίσουμε, Παύλο. Ναι, εγώ θα γυρίσω. Εσύ θα γράψεις ένα γράμμα που θα λες ότι μένεις σε μία φίλη σου, οπότε... Όχι, Παύλο. Παύλο, σε παρακαλώ, άφησε με να γυρίσω στο σχολείο. Λυπάμαι, το συγκρότημα είναι σημαντικό και δεν θα σε αφήσω να το Μα δεν θα μποϊκοτάρεις. κάνω τίποτα στο συγκρότημα. Ναι, και τι έκανες τις προάλλες με τη Λάουρα και τον Διέγκο? Αυτό είναι δική μου δουλειά, να μην σε νοιάζει. Σε ποιον τα πουλάς αυτά τώρα? Εντάξει. Ετοιμάζω ένα φιλανθρωπικό σοου. Αλήθεια? Στορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό. Εσύ, η μεγαλύτερη εγωίστρια του κόσμου, διοργανώνει φιλανθρωπικό σοου. Άντε παράτα Κοίτα μας. ποιος μιλάει. Σου θυμίζω ότι μαλώσαμε γιατί εσύ ήθελες να παίξουμε σε αυτούς τους βλάκες. Και ποια είσαι Μαρίζα που παρετείσαι, η Μαντόνα? Παραιτήθηκα γιατί δεν σε αντέχω. Μου θυμίζεις όλα όσα μισώ. Ξέρεις κάτι, δεν πειράζει. Δες το σαν να πήγες διακοπές. Θα μείνεις εδώ κλειδωμένη. Μόλις καταλάβουν ότι λείπω θα με ψάξουν και εσύ θα πας φυλακή. Ο γιος του Δημάρχου. Ναι. Τι? Δεν καταλαβαίνω, τι? Με τρόμαξες. Μπορείς να ξεμπλέξεις το χέρι μου? Δεν μπορώ να κοιμηθώ.